Όλα εντάξει. Ναι. Όλα καλά. Ναι. Περάσαμε καλά. Ναι. Τέλεια. Είμαι να κάτσουν όλοι. Εσύ δεν σηκώθηκες έτσι. Δεν ήταν. Στη μαγνητοσκόπησή της, εγώ πήγα και κάτσα στο ηλεκτρολογείο, φίλε, για να μην ενοχλώ. Εντάξει. Ναι. Αυτή είναι η Ειρήνη, φίλη μου, δεν είναι. Εντάξει, Κατερίνα, έχω την άδειά σου. Ναι. Έχεις έναν κύριο με αμάνικο πίσω σου, δεν ξέρω τι είναι. Α, εντάξει. Έτσι θα τη βγάλουμε. Πουλέτα! Φυσάει! Λοιπόν, ωραία, αφού περάσετε καλά, χαίρομαι. Το δεύτερο μέρος είναι το υπαρξιακό της φάσης, οπότε φάτε πουτσα τώρα. Λοιπόν, έχω να δηλώσω ότι μεγαλώνω και... Μπράβο, μαλάκα. Όχι, προσέξτε. Μεγαλώνω. Μεγαλώνω, το καταλαβαίνω. Θα κλείσω τα 31 στις 15 Ιουλίου, άρα είναι κοντά. Και αν το δεις πολύ, έτσι, πολύ βασικά, πολύ βιοχημικά, δηλαδή σαν πολυκύτταρος οργανισμός, εντάξει, δεν έχω πεθάνει ακόμα, καλά τα πάω. Εντάξει, δεν έχω παιδιά, άρα πρέπει να κάνω και μετά να πεθάνω, εντάξει, για να έχω ολοκληρώσει το σκοπό μου. Τώρα η φάση ποια είναι, ότι δεν είναι αυτά μόνο τα κριτήρια, υπάρχουν και άλλα. Οπότε θα σας πω ότι ό,τι χειρότερο έκανα ποτέ στη ζωή μου ήταν η δεκαετία 20 με 30. Αυτά τα 10 χρόνια είναι ό,τι χειρότερο μου έχει συμβεί πραγματικά. Είναι, μαλάκα, αν μπορούσα να πάω στον εαυτό μου 20 χρόνια και του πω μπε σε ένα ψυγείο με cheesecake, βρες έναν τρόπο να μην πάθει ζάχαρο και ζήστο εκεί για 10 χρόνια. Δεν κέρδισες τίποτα. Και είναι τρομακτικό γιατί θα δείτε γιατί. Καταρχάς, πώς είστε μεταξύ 20 και 30, ένα χειροκρότημα. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία, πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πόσοι είστε παραπάνω? Τους ακούτε, είναι η μισή. Είναι η μισή. Κάποιοι δεν χειροκροτήσατε πουθενά, ανησυχώ πάρα πολύ για σας. Έχω 18 χρόνια εδώ πέρα, δεν πειράζει. Αλλά, προσέξτε. Αυτοί ξέρουν γιατί κάνουν. Έτσι στο μικρό σας το μυαλό, εσείς σάπια πλάσματα. Νέα, νεοσύ, νεογνά. Έχετε αυτή τη μαλακία της νιώτης, αυτό το «θα αργήσω να πεθάνω». Αλλά αυτοί που χειροκροτάνε μετά, είναι γιατί ξέρουν, μπορεί να μην αργήσω. Αλλά μέχρι να έρθει θα περάσω τέλεια. γιατί αυτό έχει σημασία, αυτό ήταν και το δικό μου λάθος ουσιαστικά. Γιατί το 20 με 30 ήταν τόσο σκατά, που άρχισα να αναρωτιέμαι, μαλάκα, έζησα 20 χρόνια πριν, δεν έμαθα τίποτα, γιατί τα έκανα όλα λάθος. Και θα σας πω τι έκανα. Σαν γνήσιο νέρδουλο, έβαλα τις δεκαετίες σε Excel. Συγγνώμη, ξέρω ότι κάποιοι ντρέπεστε αυτή τη στιγμή που είστε εδώ. Τα έχω φέρει μαζί μου. Όχι, είναι αόρατα. Είναι εδώ και εδώ να τα βλέπετε όλοι. Δεν μη χειροκροτάτε, αυτά είναι too much. Λοιπόν, αλλά προσέξτε, πρώτη δεκαετία, εντάξει, τις ανέλησα. Ανέλησα τις δεκαετίες. Το έκανα αυτό γιατί. Το έκανα γιατί. Ήθελα να καταλάβω γιατί δεν είχα τα εφόδια στο 20 με 30. Τι έκανα λάθος. Και το είδα. 0-10. Το 0-10 είναι η πρώτη δεκαετία της ζωής μας. Μέχρι τα 3 δεν έχεις καν συνείδηση, δεν είναι δεκαετία, είναι 7 ετία. Μέχρι τα 3 δεν έχεις συνείδηση, δεν θυμάσαι καν το μεγαλύτερο μαρτύριο που πέρασες ποτέ, που ήταν η βάφτιση. Που ένας χοντρός με μουσια σε έπιασε, σε βούτυξε σε βραστό λάδι με νερό, λες και είσαι πατάτα, μετά σε έπιασε από τη φτέρνα ως αν τον Αχιλέα. Εντάξει, έκανε και ένα έτσι. Και σε έβαλε στον ονό ή την ονά και είπε πάρτε το, τώρα το φτιάξα. Και είναι όλοι. Τι φάση, παπά. Τι είχε το παιδί, τώρα το λένε Στέλιο. Και το φωνάζαμε και πριν Στέλιο και είμαστε και μείον 3.000. Μίλα γρήγορα, παπά, κινδυνεύεσαι. Του έβαλα λαδάκι, τι λάδι ήταν αυτό. Απ' το Χριστούλη, πάρ' το παιδί, θα το σκοτώσω. Πάρ' το παιδί, θα το σκοτώσω. Και είναι φοβερό
ότι από τα 3 μέχρι τα 10 είναι 7 ετία και είναι η 7 ετία της δικτατορίας κανονικότατα. Είναι αυτό, δεν επιτρέπεται να κάνεις τίποτα. Μη σηκώνεσαι, μην κάνεις, μην μιλάς, μην φαντάζεσαι, μην κάνεις τίποτα. Μην κάνεις τίποτα από αυτά που υποτίθεται ότι πρέπει να μάθεις να κάνεις. Μην μιλάς πολύ, μην λες όχι, μην λες ναι, μην βρίζεις, μην μπαίνεις στο πλυντήριο, είσαι μικρός, μπορείς να ξεχάσουμε, να γίνει μαλακία. Αλλά πρακτικά είναι τόσο γεμάτη δεκαετία, αλλά δεν την πολύ θυμάσαι. Είναι αυτό ότι μαθαίνεις τα χρώματα, μαθαίνεις τις γεύσεις. Δεν τρως ποτέ μπάμια και σπανακόριζο. Δεν σε έχουν πείσει ακόμα ότι η μπάμια είναι σαν το whisky. Είναι acquired taste. Έρχεται μετά τις πρώτες αιματολογικές για χοληστερίνη. Τότε η γεύση της μπάμιας έχει νόημα. Εσύ έχω ξεμείνει. Χορτάρι και μπάμιας. Μπάμιας έχουν και μίξα, δεν πειράζει. Να λιπαίνεται. Και είναι πολύ περίεργο. Είναι πάρα πολύ περίεργο το πώς... Είσαι καλά. Σε έπιασα στη χοληστερίνη. Γάμισε το. Και εγώ έχω γονιδιακή, δεν είναι γάμισε τα, δεν γλιτώνω με τίποτα. Και είναι φοβερό ότι μαθαίνεις τα πάντα, μαθαίνεις τα χρώματα της γεύσης, μαθαίνεις να περπατάς, μαθαίνεις να μπουσουλάς, ελπίζω ανάποδα. Φαντάζομαι κάποιοι από εσάς να ήταν μάγκες. Στη φάση, σαν τον Άτλαντα. Σηκώθηκα. Μαλακία ξανά κάτω, πολύ κουραστικό. Αλλά μαθαίνεις το πολύ ωραίο στα 6 που σου λένε σήκω και πήγαινε σχολείο. Και σου δίνουν μια τσάντα που είναι πιο βαριά από σένα. Σου λένε πάνε, μάθε παιδί μου γράμματα, φεγγαράκι μου λαμπρό κτλ. Και η τσάντα είναι τόσο βαριά που σε παίρνει πίσω. Ευτυχώς στο σχολείο ήμασταν σαν η φόρα, πηγαίναμε όλα έτσι από το Michael Jackson. Δεν πέθανε κανείς. Σαν το Michael Jackson, χωρίς το Michael Jackson. Δυστυχώς πρέπει να το λέω αυτό πλέον. Όχι, μη χειροκροτάτε, δεν ξέρουμε ακόμα. Μη χειροκροτάτε, άστε, θα τα κυδέψουμε όλα μαζί. Λοιπόν, αλλά. Μετά στα 7, άμα είσαι πολύ γαμάτο, σου λέει πάνε μάθηκε αγγλικά, γιατί το τερμάτισε στο ελληνικό. Λόλα να ένα μήλο, τέλεια, here you go, από εδώ και πέρα. 1, 2, 3. Και δεν είναι μόνο αυτό. Δεν είναι μόνο αυτό. Εντάξει, κάποιοι από εσά μπασταρδάκια είστε δίγλωσσα γαλλικά, δεν ξέρω τι μαθαίνετε, αντιγραμμυθείτε. Αλλά το ωραίο τη όλη φάση είναι ότι απλά τριγυρνά σε μια γειτονιά με μια τσάντα. Αυτή είναι η ζωή σου. Από το πρωί μέχρι το βράδυ μια τσάντα στην πλάτη και πηγαίνω έρχεσαι σαν το Frodo Baggins στη μέση γη μας. Δεν έχεις ιδέα τι πρόκειται να συμβεί. Κάτι σου πανιά τη Μόρντορ. Και σε αυτή τη δεκαετία θα φτάσεις μέχρι τη Μόρντορ, θα βάζεις μέσα το χέρι και θα βγάζεις το lower. Αυτό, δεν μπορεί να συμβεί κάτι άλλο. Αυτό είναι. Και τελειώνει αυτή η δεκαετία, εντάξει. Τελειώνει αυτή η δεκαετία και μετά έρχεται το 10 με 20. Που το 10 με 20 είναι που σου γαμάει τη ζωή. Το 10 με 20 είναι που γάμισε τη δικιά μου τη ζωή. Γιατί το 10 με 20 τα έχει όλα. Είναι τόσο περιεκτικό και νομίζω ότι θα είναι όλα έτσι. Αλλά δεν είναι. Γιατί το 10-20 έχει μέσα 2 χρόνια δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο και 2 χρόνια πανεπιστήμιο. Φίλοι μου έκαναν 2 χρόνια δημοτικό, γυμνάσιο, ναρκωτικά. Ο καθένας ό,τι θέλει. Ό,τι θέλετε εσείς. Απλά να ξέρετε ποιο είναι το αποτέλεσμα. Και είναι φοβερό, είναι φοβερή αυτή η ηλικία. Είναι φοβερή γιατί ξεκινάς και έχεις τόσες πρώτες φορές και ανακαλύπτεις τον κόσμο συνέχεια. Αλλάζεις σχολείο, αλλάζεις φίλους, αλλάζεις παρέες. Όλα είναι καινούρια, γίνεται χαμός. Όλα είναι καινούρια γιατί έχεις την εφηβεία. Κάθε μέρα είναι μια έκπληξη με την εφηβεία. Η εφηβεία έρχεται, είναι ένα δυσόπιτο μαλάκα τέρας από την κόλαση. Κάρτε στο δεξί σου όμως, σαν κοράκι. Να! Την κατάσταση. Και απλά σου μιλάει όλη την ώρα σου ψιθυρίζει το αυτή και είναι μια κουναδίση. Και είναι αυτό το πράγμα σαν το σμίγκολο. Αυτό το πράγμα. Και είναι μαλάκα όλη την ώρα. Είναι, προσπαθεί να σε πείσει ότι στην εφηβεία τα πράγματα έχουν 2 κατηγορίες. Είναι αυτά που θέλουν το κακό σου. Και αυτά που είναι σεξ. Και ο κόσμος δεν είναι έτσι. Εκτός από το σπαλιάρα. Αυτός έμεινε εκεί. Αλλά το θέμα ποιο είναι. Το θέμα είναι ότι δεν δουλεύει καθόλου έτσι και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι ότι έχουμε και εντελώς διαφορετικές συμπεριφορές στα φύλλα σε εκείνη την ηλικία. Είναι που μας γαμάει τη ζωή για μετά. Γιατί είναι εξαιρετικό αυτό που συμβαίνει. Γιατί ζούμε όλη την εφηβεία. Ζουν και τα αγοράκια, ζουν και τα κοριτσάκια. Και είσαι στο γυμνάσιο και έχεις κάνει τις καινούριες παρέες και τους καινούριους φίλους. Και ξαφνικά ένα καλοκαίρι φεύγουν όλοι. Το επόμενο καλοκαίρι γυρνάνε και κάποια κορίτσια έχουν στήθος. Oh no. Διότι τότε γίνεται το εξής, το σχολείο τριχάζεται. Και είναι 3 γκρουπ, είναι τα κορίτσια που έχουν στήθος και για κάποιο λόγο κάνουν παρέα μόνο ένα μεταξύ των. Είναι τα κορίτσια που δεν έχουν ακόμα στήθος και απλά κοιτάνε τα άλλα κορίτσια και χωρίς λόγο είναι κοίτα τις πουτάνες, κοίτα τις. Και είναι και τα αγόρια ένα πρωτάθλημα μόνα τους που δεν έχουν καταλάβει τίποτα από αυτό και απλά τριγυρνάνε στους διαδρόμους, ανοίγουν πόρτες, δεν έχει σημασία και είναι μαλάκες! Είναι φύση παντού, ρε μαλάκα! Είναι αυτή η κατάσταση μονίμως, εντάξει, μονίμως. Και είναι επικίνδυνη ηλικία για τα αγόρια. Είναι επικίνδυνη ηλικία για τα αγόρια γιατί δεν τα μεγαλώνουμε σωστά στην Ελλάδα τα αγόρια. Τα αγόρια στην Ελλάδα μαθαίνουν ότι όλα αυτά τους ανήκουν. Και έχουν αυτή τη συμπεριφορά. Την είδε στη Μαρία, ναι, βυζάρες, ναι, για μένα τα έβγαλε. Και εκείνη πρέπει να πιάσει το παιδί σου
Από τη φαβορίτα. Του φέρνει παιδί να του πει: κοίταξε, αν μου γίνει Οικονομόπουλος, θα σου βάλω κάτι στον κόλλο να στρώσει, ηρέμησε λίγο. Δεν σου ανήκουν, εντάξει. Και είναι φοβερό γιατί τα αγόρια ζούμε το άλλο δράμα. Τα αγόρια το αντιμετωπίζουν συνήθως διαφορετικά. Είναι αυτό που είναι 13 χρονών, έχουν μια τρίχα εδώ, μια τρίχα εδώ και μετά απευθύνονται στον πλανήτη. Είναι αυτό το είμαι έτοιμος για αυτό που οι θεοί ονομάζουν σεξ. Και οι θεοί απαντάνε πολύ γρήγορα σε αυτές τις περιπτώσεις. Είναι, το σεξ δεν είναι έτοιμο για σένα, πάρε να σπειράξεις τη μύτη και σκάσε. Και γίνεται αυτό το εξαιρετικό πράγμα της μεταφώνησης που εγώ είχα την τύχη ατυχία να κάνω μεταφώνηση στα 11. Έχω αυτή τη φωνή από τα 11. Ήμουν το πιο ηλίθιο 11χρονο που μπορούσε να κάνει διάλογο. Ήμουν σε φάση μητέρα, θα πλύνουμε τα πιάτα. Ναι, αγάπη μου, σε όλο τον αφήνουν τα άλογα πρώτα. Αυτή η κατάσταση. Αλλά έβλεπα τους φίλους μου, έβλεπα τους φίλους μου να το ζούνε και ήταν τόσο αστείο. Γιατί είναι αυτό που παίζεις μπάλα. Παίζεις μπάλα και είσαι, δώσε ρε μαλάκα πάσα. Θα μείνει αυτό. Είναι η φωνή μου. Τέλεια. Θυμνάς την άλλη μέρα και λες, τώρα ήρθε η ώρα, είμαι άντρας, ήρθε η ώρα. Και πας σε μια κοπέλα και λες, γεια σου Ειρήνη. Δεν έμεινε. Η Ειρήνη είναι ψύχρεμη, έχει περάσει περίοδο και στήθος. Ξέρει τι σου συμβαίνει. Ξέρει τι σου συμβαίνει. Και απλά σε κοιτάει και σου λέει, τι έγινε. Ήθελα να σου πω... Α, καλά πάει αυτό. Ήθελα να σου πω, αν θέλεις, ας το γάμα και... Να σου πω κάτι. Θα φύγω. Θα έρθω ξανά στα 35 μου. Μπορεί να έχω παιδιά, αλλά αυτό θα έχει φύγει. Ελπίζω! Πάτσα και στα νερά. Αλλά... Είναι πολύ ωραίο όλο αυτό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Γιατί είναι αυτά τα χρόνια, ρε παιδί μου, που γίνεται ό,τι να είναι συνολικά. Αλλά είναι και τα χρόνια στα οποία έχεις πάρα πολλές πρώτες φορές. Είναι όλο ενθουσιασμός, όλα. Είναι η πρώτη φορά που θα πάρεις, ξέρω εγώ, εισιτήριο για να κατεβείς με τα μέσα στο κέντρο και να πιεις καφέ με τους φίλους σου. Εκτός να ζεις στο χωριό μου, οπότε απλά ίσως καβαλήσεις μια κατσίκα, δεν ξέρω. Αλλά από εκεί. Όχι, δεν το λέω υποτιμητικά. Αλήθεια, τα κάναμε αυτά στο χωριό μου. Τα κάναμε αυτά. Ειδικά με τους λύκους περνούσαμε πάρα πολύ ωραία. Αυτή όχι τόσο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι έχει τόσα πολλά πράγματα. Θα βγεις, θα πιεις με τους φίλους σου καφέ. Μπορεί να κάνεις το πρώτο σου τσιγάρο μέσα πολύ μαλάκας. Μπορεί να κάνεις το δεύτερο σου τσιγάρο μέσα ακόμα πιο μαλάκας. Έχει πράγματα να κάνεις. Έχει τα αγαπημένα μου, τα πολύ αγαπημένα μου, που είναι ότι έχεις την πρώτη σου εξεταστική και το πρώτο σου μεθύσι. Και επειδή είσαι βλάκας, τα έχεις ταυτόχρονα. Και είσαι σε ένα μπαρ. 6 ώρα το πρωί. Έχεις πει 17 σφινάκια από κάτι. Δεν ξέρεις τι. Τα τελευταία 5 είχαν χρώμα. Αυτό μας νοιάζει. Και τριγυρνάς τα 10 άτομα που έχουν μείνει στο μπαρ και είσαι να σου πω κάτι. Έχω ένα μπράνιο τόξο στο στομάχι μου. Και είναι αυτό. Δεν σου δίνει σημασία κανείς και απλά πας στον κολλητό σου και είσαι μαλακά. Το παλαδάκι αυτή είναι. Μαλακά. Δεν έχω γλώσσα. Τα άπονα, έχω γλώσσα. Απλά δεν νιώθω τη γλώσσα μου. Μαλάκα, σου πω κάτι. Μαλάκα. Αυτό. 3 λεπτά ένα μαλάκα αιωρείται στον αέρα. Ο άλλος περιμένει, σε κοιτάει στα μάτια. Γεια, ναι, είμαι ο μαλάκα, σου πες μου. Σε μία ώρα δίνω μάθημα. Τι δίνεις. Μαζί δίνουμε. Τι δίνουμε. Κβαντομηχανική. Και πας. Και είσαι σε φάση να γράψει. Γράμισα εγώ Χάιζενμπεργκ. Ξέρεις πού είναι το ηλεκτρόνιο. Εδώ. Και πας και γράφεις 2! Έτσι βλάκας! Μετά έρχεται το 21:30 και είναι σκατά, γιατί δεν έχεις ιδέα, νομίζω όλα θα είναι έτσι. Μαλάκα, εγώ έμενα Θεσσαλονίκη μέχρι τα 27 μου, ήρθα εδώ, μετά. Και μέχρι να φύγω από τη Θεσσαλονίκη έμενα με τη μάνα μου, για την ακρίβεια ξαναέμενα με τη μάνα μου. Έτσι τα 21 έφυγα. Είπα, μάνα φεύγω, πάω να κάνω κάτι δικό μου. Και στα 24 ήρθε η κρίση. Ήμουν μάνα, θέλω το δικό σου. Το δικό μου σάπισε, βρωμάει, πέθανε. Δεν ξέρω τι γίνεται.
Έλεγα μαλακίες για να με πάρει σπίτι, έλεγα θα γλύφω τις πρίζες. Δεν ξέρω, πάρε με. Θα παίρνω το μικρό κάθε μέρα από το σχολείο. Στέλιο, μικρός είναι φαντάρος, λείπεις κάποια χρόνια, έλα θα το βρούμε. Και ήταν μια κατάσταση, τραγική. Μα το πτυχίο μου, το γάμισα. Σας είπα μπήκα στο χημικό, σας είπα ποτέ να βγήκα, θυμάστε κάτι τέτοιο. Όχι. Γιατί δεν βγήκα ποτέ, είμαι 14 χρόνια φοιτητής. Χρωστάω, μη χειροκροτάτε αυτό της λύπησης, ρε, δεν τρέπεστε. Ποτέ δεν ξέρω αν αυτό είναι λύπηση ή ταύτιση. Διότι αν είναι ταύτιση, ανησυχώ για το κοινό μου αυτή τη στιγμή, εντάξει, είστε όλοι αμόρφωτοι. Αλλά όχι, η αλήθεια είναι πολύ χειρότερη. Γιατί χρωστάω 6 μαθήματα, 4 μαθήματα εδώ και 6 χρόνια. Sorry. 4 μαθήματα εδώ και 6 χρόνια. Δεν μπορώ να πάω να τα δώσω, ξέρετε γιατί. Έχουν καταργηθεί. Είναι τόσο παλιά που δεν είναι πλέον επιστήμη, μαλάκα. Τα διδάσκω στο εμείς και ο κόσμος στο δημοτικό. Σας ορκίζομαι, έχω βιβλία που έχουν ανοίξει σελίδα 68, λένε μια σύγχρονη εφεύρεση ο τροχός. Μαλάκα, να ήταν μόνο αυτά. Έχω διαπράξει ύβρι, μαλάκα, στη σειρά των πραγμάτων. Έμενα με τη μάνα μου. Κανονικά τι κάνεις, κανονικά ζεις μόνος σου. Φεύγεις και βρίσκεις ίσως έναν σύντροφο και κάνεις κάτι δικό σου. Εγώ τι έκανα, έμενα με τους δικούς μου, έφυγα, δεν βρήκα καμία σαν τη μάνα μου και ξαναγύρισα. Μα λες, δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Δεν είναι ότι τα 20 με 30 δεν έχουν πίστες να περάσει, έτσι. Έχουν γάμο, πτυχίο, μεταπτυχιακό, παιδιά, αυτοκτονία, όλα αυτά. Αλλά ίσως και με άλλη σειρά, λοιπόν, μπορείς να κάνεις πτυχίο, μεταπτυχιακό, γάμο, παιδιά, αυτοκτονία. Το γάμο θα ήταν να κάνεις αυτοκτονία, γάμο, παιδιά. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Θα ήταν πολύ ωραίο. Θέλει να το δοκιμάσει. Όχι, μην δοκιμάσει. Αλλά η φάση είναι πολύ περίεργη. Η φάση είναι πολύ περίεργη γιατί. Γιατί αισθάνομαι. Τώρα θα το πω εγώ, είναι λίγο gaming αυτό που θα πω. Το έχουμε. Έχουμε gamers. 12 άτομα. Ωραία, ωραία. Εντάξει, ωραία. Ωραία. Μην τους το εξηγήσετε, αφήστε τους με την απορία. Σας είπα γεννημένος τέλη 80's. Λοιπόν, είναι αυτό που βάζει να κάνεις install ένα παιχνίδι. Εντάξει, το βάζει να παίξει. Αναρωτιέσαι γιατί δεν έχει 5ο CD, γιατί είναι όλα από το Steam. Οκ. Okay. Αλλά κάποιοι δεν έχουν ιδέα εδώ, είναι 13, δεν έχουν ιδέα. Είναι 5ο CD, τι είναι το CD. Και γιατί είχε 5. Είναι κάποιος βαθμός. Και είναι αυτό το πράγμα που βάζει το παιχνίδι και σου λέει, θες να παίξεις το tutorial να δεις πώς παίζεται. Εσύ είσαι, ξεκινάς τα περίεργα, τα ζεϊμπέκικα. Αυτά τα ωραία, εγώ έπαιζα ντουμ σε άμφα 61-28 μονταρισμένο μαλάκα που έπαιρνε ρεύμα από το γείτονα και είχα ασύρματη κεραία που πετούσε πίξελ στον απέναντι. Ποιο tutorial μαλάκα. Και βάζεις το παιχνίδι γιατί δεν έχεις ιδέα, έτσι. Είναι πάρα πολύ περίεργο, είναι πάρα πολύ γρήγορο και απλά πεθαίνεις. Και δεν ξέρεις, το μόνο που θυμάσαι είναι το space, είναι το pause. Και πατάς το space και κάνεις αυτό. Και απλά πεθαίνεις το ίδιο. Αισθάνομαι ότι αυτό ήταν το 20 με 30 για μένα, μαλάκα. Και δεν μπορώ γιατί μεγαλώνω και φοβάμαι πάρα πολύ. Φοβάμαι πάρα πολύ μη γίνω αυτός ο περίεργος, ο γεροπαράξενος, αυτό ο 45ης ο καμένος, το βλέπεις στον δρόμο και το κάνει μεταξύ φταρνίζοντας αυτό το παλιά ήταν καλύτερα, λέει, αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ, σκέφτομαι, θα γίνω αυτός ο μαλάκας και δεν μπορώ, τρελαίνομαι, αλλά τρελαίνομαι πάρα πολύ, γιατί η νέα γενιά με διαλύει, μαλάκα, με διαλύει. Μαμά. Δηλαδή, με διαλύει αυτό το πράγμα, με σκοτώνει, δεν έχει νόημα τίποτα, φοβάμαι πάρα πολύ, στοίχη από τα τραγούδια. Στίχια τα τραγούδια, μαλάκα δεν έχουν στίχους τα τραγούδια. Ξέχνα αυτό που μόλις είπα, το εξαιρετικό, το διαγωνισμό αυτή τη μαλαγή. Ξέχνα αυτό, εντάξει, γάμα αυτό. Θυμάμαι εγώ, μπορεί να είναι και ρομαντικό. Επίσης, συγγνώμη, πριν πω οτιδήποτε άλλο, είμαι υποχρεωμένος από την ψυχίατρό μου να σας πω κάτι. Λοιπόν, η νέα γενιά με ενοχλεί γιατί πρώτα απ' όλα σκέφτομαι ότι μέχρι πριν λίγα χρόνια ήμουν εγώ η νέα γενιά και τώρα τα χρόνια φεύγουν και έχω προβλήματα με αυτό. Εντάξει. Αλλά είναι για τον Μπούτσο τα μαλακισμένα, εντάξει, αφού το είπα τώρα. Αυτή τα λεφτά του είναι οκ. Okay. Αλλά ακούστε λίγο. Μαλάκα, θυμάμαι να αναλύουμε στην τάξη μεταξύ μας, όχι από την τάξη, μεταξύ μας. Όχι επειδή ήταν στην ύλη αυτό το πράγμα, ένα ποίημα του Γιάννη του Καρύμπα, το Ουλαλούμ. Το οποίο είναι ένα εξαιρετικό ποίημα και γράφει ένα δύστιχο συγκεκριμένα για τον έρωτα. Γιατί ο τύπος πήγε και έγραψε ένα ποίημα για τον έρωτα εμπνευσμένος από τον Edgar Allan Poe. Είναι σαν να λες ότι έβγαλε ο Οικονομόπουλος δίσκο εμπνευσμένος από τον Beethoven. Δεν βγάζει κανένα νόημα αυτό το πράγμα. Κανένα νόημα. Αλλά ο τύπος το έκανε και μπράβο του. Και γράφει ένα δύστιχο που μου αρέσει πάρα πολύ. Λέει: τόσο πολύ σ' αγάπησα, κυρά, που άκουγα διπλά τα βήματά μου. Γιατί αυτή πέθανε. Και αυτή είναι η σύνδεση με τον Edgar Allan Poe, έχετε δίκιο. Αλλά αυτή πέθανε και αυτός την άκουγε παντού ή την άκουγε παντού. Δεν έχει πολύ σημασία. Σημασία έχει ένας πάρα πολύ ωραία γραμμένος στίχος. Εντάξει. Και αυτός ο πάρα πολύ ωραία γραμμένος στίχος δεν ξέρω αν υπάρχει πλέον. Τους έχω δει να χορεύουν με ό,τι να είναι. Τους έχω δει να χορεύουν το σέβγαλα για μύδια και με κόλλησες χλαμίδια. Και δεν ξέρω. Μαλάκες, βγαίνουν και στο Instagram φωτογραφίες με χάστα κλαμόιδια. Γιατί δεν ξέρουν ούτε τι είναι ούτε πώς γράφεται. Είναι όλοι, σήμερα έχουμε όλοι χλαμίδια. Τα χλαμίδια είναι κάποια στιγμιαία, μαλάκα. Και δεν μπορώ επίσης, δεν μπορώ καθόλου.
Δεν μπορώ καθόλου. Το... Αναρωτιέμαι πού πάνε. Στίχος τύπου ρώτη καγκουρό. Τσέπες έχουν και τα δυο. Και το χορεύουν και φλερτάρουν το ένα το άλλο έτσι. Πού είναι ο ερωτισμός σε αυτό. Με είπες καγκουρό ή πουρό. Δεν ξέρω. Και δεν μπορώ, μαλάκες, νευριάζω πάρα πολύ, νευριάζω. Νευριάζω και δεν θέλω, δεν θέλω, δεν θέλω, γιατί σίγουρα είμαι λάθος. Αλλά έτσι νιώθω λίγο, νύχω, δεν μπορώ. Και δεν μπορώ γενικά, δεν μπορώ, τρελαίνομαι και δεν θέλω. Συνειδητοποίησα μετά από χρόνια. Καταρχάς συνειδητοποίησα κάτι πολύ δραματικό, πρέπει να σας το πω. Σας είπα πριν για το πρώτο σας μεθύσι στη δεύτερη δεκαετία. Σας είπα όμως για το πρώτο σας αλκοόλ, που είναι κρίμα, γιατί είμαστε στην Ελλάδα. Και είναι στην πρώτη δεκαετία. Αυτή η χώρα, μαλάκα, στο χωριό, σε κάποιο καταραμένο Πάσχα. Μαλάκα, αυτό το έσχος που πας και βλέπεις τη σούβλα και εντυπωσιάζεσαι, γιατί ήμασταν η παλιά η σούβλα, όχι η ρομποτική, αυτή με το ένσημο, η μεγάλη. Και πας 5 χρονών και λες να κάνω λίγο και σου λένε κάνε, κάνε και φεύγουν 5 ενήλικοι από το τραπέζι και σε αφήνουμε μια ανοιχτή εστία στους 400 βαθμούς και ένα μινωρίφιο να ψήνεται και απλά το γυρνάς μόνος σου και το βλέπεις 5 ώρες να ψήνεται και όπως το κοιτάς είναι η Άβυσσος, το κοιτάς και σε κοιτάει και το βλέπεις να ψήνεται έτσι και το βλέπεις και το βλέπεις και έχεις εφεύρει την ένωση χορτοφαγίας, μαλάκα, μόνος σου λες, δεν μπορεί να είναι σωστό αυτό το πράγμα, γιατί κάνουμε λάθος. Και σκάει μύτη ο θείος εκεί, σε θυμήθηκε από το πουθενά, γιατί ήθελα να σε ποτίσει, μαλάκα, και σου φέρνει τσίπουρο και βουτάει το δάχτυλο μέσα και σου το δίνει. Και σου λέει, έλα, γλύψε, γλύψε. Και δεν ξέρω για ποιον γλύφω εκείνη την ώρα. Για μένα ή για το θείο. Νομίζω ότι αυτό ήταν η πρώτη μου πίπα, μαλάκα. Μ' αρέσει που λέω η πρώτη γιατί είμαι γλεντζέσπονο, ότι βγήκε μια δεύτερη στο μέλλον. Και αυτά είναι όλα πράγματα που τα καταλαβαίνεις μετά. Τα καταλαβαίνεις όταν ενηλικιώνεσαι. Τα καταλαβαίνεις όταν ενηλικιώνεσαι και η ενηλικίωση μου πήρε χρόνια να το καταλάβω. Ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ. Η ενηλικίωση δεν έρχεται την πρώτη φορά που θα οδηγήσεις, την πρώτη φορά που θα κάνεις σεξ, την πρώτη φορά που θα πιεις ποτό, την πρώτη φορά που θα μεθύσεις, θα ξεράσεις και θα σε διώξουν φίλοι από το πάρτι. Δεν είναι αυτά η ενηλικίωση. Η ενηλικίωση είναι όταν ξυπνήσεις μεταξύ 25 και 30 ιδρωμένος με 170 σφιγμούς. Λίγο πριν την κρίση πανικού, γιατί είδες στον ύπνο σου ότι επιτέλους έβγαλα νόημα οι κανόνες της Μονόπολη. Γιατί χρωστάς νίκη, δεν πρέπει για κανένα λόγο να πας φυλακή και η καριόλα η τράπεζα δεν χάνει ποτέ τα λεφτά της. Και τράπεζα μαλακά, τώρα που είμαι 30 πρέπει να πηγαίνω στην τράπεζα. Έχουμε ίντερνετ παντού, εγώ πρέπει να παίρνω τον κόλλο μου και να τον πηγαίνω εκεί. Και δεν μπορώ, όχι γιατί αυτός ο κόλλος δεν μπορεί να μετακινηθεί, όχι. Δεν μπορώ γιατί σκέφτομαι το εξής. Έχουμε το e-banking. Αλλά το e-banking είναι από μόνο του ένα πράγμα το οποίο έχει πρόβλημα. Ποιος χρειάζεται το e-banking? Χρειάζονται οι ευπαθείς κοινωνικές ομάδες. Τρίτη ηλικία με οτιδήποτε. Αυτοί δεν μπορούν να πάνε στην τράπεζα να στηθούν εκεί. Εγώ έχω πόδια, με κρατάνε, μπορώ να πάω. Αλλά απ' την άλλη, οι ευπαθείς κοινωνικές ομάδες είναι αυτές που δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν το e-banking. Φαράζεται τον παππού μου εμένα να μου λέει: Ε, τέλειο, κατέβασα το νέο app. Έχασα 5.000 ευρώ. Γιατί ρε παππού, πήγα να πάρω κάτι μπάμιες και οπ, φύγαν τα λεφτά. Μαλάκα, το βλέπω να γίνεται. Και απ' την άλλη, εγώ πρέπει να πάω στην τράπεζα. Πού να πάω, ρε πούστη μου, να πάω στην τράπεζα. Μπορείτε να με εξηγήσετε, γιατί ταξιδεύω σε ολόκληρη την Ελλάδα με αυτή τη δουλειά, εντάξει. Όλες οι τράπεζες, από την Κολοπετινίτσα μέχρι τη Σοφοκλέους, έχουν αυτή την πόρτα που καταργεί την έννοια της πόρτας, ρε μαλάκες. Έχουν αυτή την πόρτα που την ανοίγεις και μετά έχει άλλη μια πόρτα από πίσω. Παίζουμε τάβλη, δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό. Και δεν είναι ότι ανοίγεις αυτή την πόρτα και είναι εύκολο αυτό. Έχει αλγόριθμο από πίσω. Είναι ένα πράγμα, είναι Δημήτρης Ψαθάς η φάση, να ανοίγει τη μεγάλη τσάντα, βγάζει το μικρό τσαντάκι. Είναι αυτό, πρέπει να ψάξεις να βρεις. Να πατήσεις το κουμπί, να σου πει πόρτα ότι είναι ok, να σμπρώξεις την πόρτα, να μπεις μέσα, να κλείσει η πόρτα, να ανοίξει άλλη πόρτα. Και είναι αυτό το πράγμα που είναι δύσκολο. Αλλά εγώ μπορώ να το βρω. Και ξέρετε ποιος άλλος ξέρει ότι μπορώ εγώ να το βρω? Η random γιαγιά που θέλει να μπει στην τράπεζα. Μόνο και μόνο για να σφραγίσει ένα βιβλιάριο που είναι πιο παλιό από εκείνη. Και είναι πάντα, πάντα με το που πατάω το κουμπί για να μπω στην τράπεζα, το σύμπαν βάζει κέρμα. Και από το πουθενά κάνει σπον μια γιαγιά. Η οποία γιαγιά έχει μαζί της ψώνια από τη λαϊκή που εγώ δεν μπορώ να σηκώσω. Δεν έχει λαϊκή σε ακτίνα 20 χιλιόμετρων, η γιαγιά έχει έρθει από μία.
Και ξέρει ότι εγώ είμαι το gateway drug για την τράπεζα. Το ξέρει και είναι έτοιμη με το που ανοίγω την πόρτα αυτή κάνει ένα «Έλα, χωράμε!» μαζί με κλωτσιά στα αρχίδια και μπουνιά στο σαγόνι και είναι πάντα μπροστά μου, πάντα όμως. Έχω κάτι πράσα εδώ πέρα, το πουλί μου είναι στον ώμο της γιαγιάς για κάποιο λόγο, ξεκουράζεται, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Και εκείνη την ώρα αποφασίζει η κάμερα να μιλήσει, γιατί ήρθε η ώρα της και θα τα πει. Και σου λέει, σας παρακαλώ πάρα πολύ, αφαιρέστε τα γυαλιά ηλίου. Δεν έχουμε γυαλιά ηλίου, είναι τα φρύδια της γιαγιάς. Γιατί η κάμερα είναι φτιαγμένη να γνωρίζει πρόσωπα, αλλά δυστυχώς αυτό δεν είναι πρόσωπο, είναι πίνακας του Νταλή. Γιαγιά είναι 127.000 χρονών. Είναι σε αποσύνδεση αυτό το πράγμα. Και δεν είναι μόνο... Δεν είναι μόνο αυτό, δεν είναι μόνο αυτό. Αυτή η δεκαετία έγιναν... Αυτή η δεκαετία ήταν η δεκαετία που ανακάλυψα και σημαντικά προβλήματα υγείας. Και ήταν, είναι ωραίο ταξίδι αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Να παίρνεις κάτι εξετάσεις, να λέει γιατί αυτό δεν μου αρέσει. Και να είσαι τι από όλα δεν σ' αρέσει. Μέχρι την κοιλιά μου το καταλαβαίνω, μετά τι. Και είναι, έμαθα για δύο προβλήματα υγείας. Εντάξει, το ένα είναι μόνιμο, δεν θα φύγει. Το άλλο υποτίθεται θα ήταν μόνιμο και τελικά κάναν λάθος και μάλλον δεν είναι. Θέλω να προσέξετε τη βεβαιότητα της επιστήμης. Τελικά κάναν μάλλον λάθος και μάλλον δεν είναι. Εγώ πώς ζω. Κανονικά, θα δούμε. Άμα πέσει σε κόμμα, θα το είχες μάλλον. Οκ, παιδιά. Το πρώτο πρόβλημα είναι ψυχιατρικής φύσεως. Είναι αυτό το εξαιρετικό που ξεκινάς, ζεις τη ζωή σου κανονικά, ρε παιδί μου. Και είναι, δεν το καταλαβαίνεις ότι έρχεται, το σκοτάδι και όλο αυτό το πράγμα. Πάντα ήμουνα λίγο πιο υπό από τα κανονικά παιδάκια. Πάντα είχα και λόγο, σας είπα, είμαι από μονογονική οικογένεια. Προφανώς κάποιος θάνατος προέκυψε εκεί. Αλλά η κατάσταση είναι η εξής, ότι πάντα ήμουνα λίγο πιο low. Ποτέ δεν με ενοχλούσε. Σε κάποια φάση η κατάσταση έφτασε στο προχώρητο. Ήμουνα χάλια, είχα κατάθλιψη. Λέω, εντάξει, έχω κατάθλιψη χρόνια, δεν βαριέσαι. Και εγώ το πήρα στοϊκά. Τι είναι κατάθλιψη, μωρέ. Τα κελινάρα σφούλ. Και πάω στο γιατρό, κλείνω ραντεβού, πάω στο γιατρό. Και με κοιτάει ο γιατρός και μου λέει «Γεια σας», λέω «Γεια σας», μου λέει «Γιατί ήρθατε εδώ» και του λέω «Νομίζω ότι έχω κατάθλιψη». Και μου λέει «Μπα». «Εσύ θα μου πεις τι έχεις». Λέω «Βρε πούστη, εσύ δεν με ρώτησες». Ωραία. Και τι άλλο. Αγχώνομαι πάρα πολύ, παθαίνω και κρίση πανικού, νομίζω ότι έχω και αγχώδια ταραχή. «Μπα». «Τι μπα ρε βάτραχε, τελείωνε ρε μαλάκα». «Εσύ θα μου πεις τι έχεις». «Να σου πω, ήρθα εδώ για να με κάνεις καλύτερα ή χειρότερα, αγαμίσου, τι θες από μένα». Και ξεκινάει όλη αυτή η συζήτηση, και μου βγάζει το φιρμάνι και μου λέει ότι δεν έχω απλά κατάθλιψη. Έχω μια άλλη εντελώς διαφορετική ασθένεια. Και τώρα εδώ ξεκινάει η παράνοια της ψυχιατρικής. Γιατί έτσι την εντελώς διαφορετική ασθένεια την ονομάσανε μάνιο κατάθλιψη. Και κανείς δεν καταλαβαίνει τι είναι, μαλάκα. Κανείς. Όλοι νομίζουν ότι είναι μια super duper κατάθλιψη. Α, δηλαδή δεν θέλει απλά να πεθάνει. Θέλει να πεθάνει πολύ. Αυτό. Δεν βγάζει καν νόημα, μαλάκα. Το πήγανε έτσι 30 χρόνια. Σε κάποια βάση που με λέει, κανείς δεν μας καταλαβαίνει. Τι να κάνουμε, θα το πούμε αλλιώς. Πώς θα το πούμε, διπολική διαταραχή. Πάλι δεν καταλαβαίνει κανένας. Κανένας δεν καταλαβαίνει τίποτα. Είναι αυτό που μια κρυώνει, μια ζεσταίνει. Ναι, μη βύση τον ελεύθερο μου χρόνο. Αυτό είναι. Αυτά είναι κλινικά κριτήρια, ρε. Πόσο γαμάτο θα ήταν να ήταν αυτά τα πραγματικά κριτήρια. Μια κρυώνω, μια ζεσταίνω, με τρελαίνω, με τέλεια. Και μετά μια πεθαίνω, μια αναστέρω, με σοκ στην κοινή γνώμη, αν αβύσει ο Ιησούς Χριστός. Φοβερό, έτσι δουλεύει η ψυχιατρική, παιδιά. Μπράβο. Και αποφάσισα ότι από τη στιγμή που έχω μικρόφωνο, αυτή είναι μια ασθένεια που είναι αρκετά διαδεδομένη. Τα βαριά κομμάτια της είναι σπάνια. Αλλά υπάρχει το νέο ποσοστό ακόμα και για τις πολύ μικρές περιπτώσεις που μάλλον δεν θα διαγνωστούν ποτέ. Εικάζεται ότι είναι ένα στους 7. Μαλάκι ψαχτήτη, είμαστε 200 άτομα εδώ. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, και αυτό ο λόγος που αποφάσισα να το λέω είναι γιατί έχω μικρόφωνο, οπότε υπάρχει πάρα πολύ στίγμα στην Ελλάδα, κανείς δεν καταλαβαίνει, κανείς δεν τα λέει. Είμαστε Ελλάδα, όλα τα προβλήματα βάζουμε κάτω από το χαλί. Τι έχει ο γιος μας, τρελός είναι. Μια χαρά είναι το παιδί, μιλούσαμε χθες. Όχι, τρελός είναι, άστονα, από το χαλί κάτω θα το βάλω. Θα κάτσω και πάνω του, να μην τον ενοχλείς κανείς. Το παιδί μου θα μείνει φυλακισμένο εδώ μέσα. Δεν θα βγει έξω να μας ατιμάσει. Ωραία, αυτό το έσχος όλο. Αυτό το έσχος όλο κάπως πρέπει να φύγει. Οπότε αποφάσισα να το λέω, γιατί εντάξει, αυτά τα πράγματα καλό είναι να τα λέμε, να μην τα περνάμε μόνοι μας. Δεν είμαι γιατρός, αλλά αν κάποιος ποτέ ανακαλύψει κάτι τέτοιο, είναι ελεύθερος να μου στείλει ένα μήνυμα. Δεν μπορώ να κάνω πολλά πράγματα. Αλλά θα έχει ένα μαλάκα να τα συζητάει αυτό μέχρι εκεί. Λοιπόν, το δεύτερο πρόβλημα υγείας είναι το πολύ αστείο πρόβλημα υγείας. Διότι ανακάλυψα ότι έχω ένα πρόβλημα υγείας στο έντερο. Τώρα. Θέλω να θυμάστε, όσο σας το λέω όλο αυτό, ότι τελικά δεν το έχω.
Πάω λοιπόν μια μέρα στην τουαλέτα και χέζω πλαστελίνη. Και πάω στη γιατρό και της λέω χέζω πλαστελίνη και μου λέει την Play-Doh ή την κανονική. Της λέω ποια είναι η διαφορά, μου λέει Play-Doh έχει περισσότερα χρώματα, πεθαίνεις. Λέω όχι, όλα καλά. Και η γυναίκα μου λέει μια φράση που μόνο ένας γιατρός μπορεί να σου πει. Μόνο ένας γιατρός επιτρέπεται να σου το πει αυτό. Η γυναίκα μου λέει το έντερο σου με ανησυχεί. Θέλω να το δω. Τώρα δεν ξέρω αν ξέρετε με ποια διαδικασία βλέπεις το έντερο κάποιου. Όχι το ρουφοκόλλι, μια πιο δυσδυτική. Ξέρουμε. Κολονοσκόπηση. Μ' αρέσει όσοι λέτε ναι, δεν θα το πω. Αν δεν το πω, δεν θα μου συμβεί. Αλλά πάντα ρωτάω, ότι στη Δράμα ένας πετάχτηκε 100% σίγουρος και μου λέει γαστροσκόπηση. Ο μαλάκης πήγες για παρτούζα, βγήκες πολύ χαμένος, αδερφέ. Δεν ξέρω τι. Ένα σε φάση το φαντάζομαι να τον πήραν οι φίλοι του, να του κάνουν φάρσα. Πήραν ένα γιατρό που δεν τον έχει ξαναδεί ποτέ. Κρυφτήκαν όλοι πίσω από ένα πανί και ήταν ο γιατρός. Ναι, Δημήτρη, από τον κόλλο το βλέπουμε το στομάχι. Ναι, είναι πιο κοντά. Και θυμάμαι να πηγαίνω, ρε παιδί μου, πηγαίνω και της λέω δεν μπορείς να μου το κάνεις αυτό, διότι έχω έρθει με αυτοκίνητο, αυτό θέλει νάρκωση και οδηγάω και δεν θα μπορώ να οδηγήσω. Γαμάτος εγώ. Και γυρνάει ο γιατρός και ταιριάζει δύο προτάσεις μεταξύ των που δεν θα έπρεπε να ταιριάξουν ποτέ. Αλλά αυτή το κατάφερε γιατί είναι γιατρός. Γυρνάει και μου κάνει μην αγχώνεσαι, χωρίς νάρκωση. Δεν. Της λέω πολύ περιφραστικά, της λέω τι. Και μου λέει μην αγχώνεσαι και λέω να το παλικαζώνει. Ήρθε η ώρα. Μην αγχώνεσαι, λέω λες να το πετύχει. Μην αγχώνεσαι, θα μπω μόνο τόσο. Μισό λεπτό. Οι άντρες βουλώστε το. Κορίτσια. Από πότε αυτό δεν είναι ένα τρομακτικό μέγεθος. Δηλαδή πότε το είδατε αυτό και είπατε να χαλα δύο. Πότε το είδατε και είπατε μεσάλιο και υπομονή. Πότε το είδες αυτό στη ζωή σου και είπες μαλάκα έχω βάλει εγώ τέτοια. Ότι το βλέπουμε και χαιρόμαστε. Πόσες τσόντες βλέπουμε πλέον σε κοινωνία. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Τι μου το λέει. Να αισθανθώ καλά. Ή μήπως μου κάνει χάρη. Ότι τύπου είναι Σάββατο σήμερα, εντάξει. Άμα ήταν Κυριακή ήταν αργία, μπαίναμε και τόσο στελάρα, δεν έχει θέμα. Και είμαι σε μια φάση που το έχω χάσει λίγο, αλλά ξέρει τι να πει, γιατί είναι γιατρός, μου λέει μπες μας αγδίζω και έρχομαι. Το οποίο δεν μου το έχει πει γυναίκα ποτέ, οπότε το έκανα. Και μπαίνω μέσα και μπαίνεις μέσα σε ένα χώρο που είναι αυτό το ντιβάνι, το δερμάτινο, που έχει αυτή τη χαρτοπετσέτα από πάνω. Τώρα κάπου έχουν πει ότι αυτό είναι αντιμικροβιακό, του κολλάνε και το σελοφάν από κάτω. Εγώ πιστεύω, αλήθεια το πιστεύω, πιστεύω ότι τα παίρνουν. Από τραπέζια, τα παίρνουν από ταβέρνες που κλείσανε για σεζόν. Και τα βάζουν εκεί. Νομίζω δεν τις αμοθράκησαν από αυτά. Ήταν λεκές από τον προηγούμενο, δεν ξέρω. Και απλά, έλα, μη μου λιποψυχάτε τώρα. Και είναι αυτό που παίρνεις και κάθεσαι σε εμβριακή στάση με κατεβασμένο το παντελόνι. Θα σας το δείξω. Τα παντελόνια θα μείνουν στη θέση τους. Ηρεμήστε. Λοιπόν, είναι αυτό που κάθεσαι. Εντάξει, πας μέσα και κάθεσαι έτσι. Και είσαι λίγο σαν τη Ρόζ στον Τιτανικό. Αλλά δεν έχεις μεταγιόν. Δεν υπάρχει τζακ να σε ζωγραφίσει. Αλλά το πλοίο θα βυθιστεί κανονικά, αλλά αυτό δεν αλλάζει με τίποτα, εντάξει. Και εκείνη τη στιγμή, καλή ιδέα αυτό. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή, δεν ξέρω τι γίνεται, αλλά θυμάμαι ότι έξω έχει μια πολύ όμορφη ειδικευόμενη, okay. Και για κάποιο λόγο, μέσα σε όλο αυτό τον πανικό, εγώ θέλω να κάνω και καλή εντύπωση. Αλλά η αίθουσα έχει κρύο και αυτό δεν είναι ενδεικτικό. Οπότε λέω, δεν γίνεται. Εν μεταξύ, δεν μπορώ να καταλάβω τι σκεφτόμουν, ότι τι ακριβώς, μετά από αυτή τη διαδικασία, τι θα γίνει, θα πάω να τη βρω και τι της πω. Σου πω. Αφού τα είδες που τα είδες. Ψήνεσαι να τη βρούμε. Δεν μπορώ να φανταστώ καλύτερο timing. Λουλούδια. Πώς θα πάει αυτή η κουφέτα. Οπότε κάνω το εξής. Συνειδητοποιώ ότι το πέος μου δεν είναι για να φανεί και προσπαθώ να το κρύψω. Με τον πιο ανορθόδοξο μηχανολογικά τρόπο που υπάρχει. Το πατάω.
Λες και είναι κουμπί. Λες και έχει συσκευή, μαλάκα, το πατάς και να ανοίξουν τα αρχίδια από κάτω. Κάνουν τσουουου. Θα μπει το πέος μέσα, θα κλείσει τσουουου. Και μετά θα κάθεσαι εκεί πέρα έτσι. Απέσιο. Και δεν καταφέρνεις τίποτα έτσι όσο και να το πιέσεις. Μηχανικά δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι απλά το πατάς, αλλά πιέζεις το πέος, δεν δίνεται να εξαφανιστεί. Όση πίεση και να ασκήσεις, κάτω είναι το όσιο των ανδρών. Οπότε αυτό που καταφέρνεις επί της ουσίας, και θα σας το πω επιστημονικά για να μην έχετε καμία απόλυτη αμφιβολία ότι συμβαίνει, είναι όπως το πιέζεις το όλο σύστημα, εντάξει. Επειδή τα μπούτια σου είναι λίγο υδρωμένα, από την πίεση ξεπερνά την τριβιολίσθηση και βγαίνουν όλα από την άλλη μεριά. Και κάθεσαι εκεί, μαλάκα, με ένα πορτοκάλι ανάμεσα στα πόδια. Ακτινίδιο για τους αξίριστους. Η κωμωδία πρέπει να είναι inclusive, παιδιά. Και είσαι εκεί, λες και σε έχουν φωνάξει στο πιο ηλίθιο swinger party ever. Να φέρουμε και φρούτα, να φέρουμε και φρούτα. Και μπαίνει ο γιατρός μέσα, με βλέπεις αυτή την κατάσταση, δεν σχολιάζει, πάλι καλά. Μου χτώνει το κολομέρι, σλάτ. Λέει, να σου πω. Είσαι εντάξει. Μια χαρά. Λοιπόν. Άκουσε να δεις. Και λέω, θα το πετύχει, ρε μαλάκα, δεν μπορεί. Και γυρνάει και μου λέει το εξής. Άμα σου έρθουν να κλάσει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πού έχω έρθει. Ότι τι, ότι εγώ μέσα σε αυτή τη διαδικασία αυτό που σκέφτομαι είναι τι θα γίνει άμα μου έρθει να κλάσω, ρε μαλάκα. Αυτό είναι το άγχος μου αυτή τη στιγμή, αν έχω έναν Τάσο Αρνιακό μέσα στο έντερό μου. Εν σε φάση αέριες μάζες κατευθύνονται προς την έξοδο, άρα για να βρουν αντίσταση. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Και συνειδητοποίησα ότι είμαι αχάριστος, γιατί για πρώτη φορά στη ζωή μου μου δώσανε άδεια. Ποτέ ξανά στη ζωή μου δεν είχα την άδεια να πέρδομαι. Ποτέ, ακόμα και τώρα που είμαστε όλοι μαζί εδώ πέρα κλεισμένοι, θα έλεγα, αλλά είναι ανοιχτά, εντάξει. Αλλά όπου είμαστε όλοι εδώ πέρα μαζί, μαζεμένοι, όλοι εδώ πέρα έχουμε καθίσει άγνωστοι μεταξύ αγνώστων δίπλα-δίπλα, υπό μια πάρα πολύ σιωπηλή αλλά ισχύουσα κοινωνική συνθήκη. Από το σπίτι μας το ξέρουμε. Κανείς από εμάς δεν επιτρέπεται να αρχίσει να κλάνει ακατάπαυστα. Και εγώ τότε είχα όλη την άδεια. Έπρεπε να το παίξω το παιχνίδι, να μας πω, ας γαμίζω, φάγει της πουτάνας. Αλλά δεν το έκανα. Δεν το έκανα, όχι. Δεν το έκανα. Ήμουνα κύριος. Και μαλάκα, ήταν πάρα πολύ λάθος. Δεν το έκανα. Είχα την παντισμό τρεις μέρες. Δεν ήταν. Ήταν απίστευτο. Και σε όλη αυτή τη διαδικασία υπάρχει το κολονοσκόπιο. Το κολονοσκόπιο δεν είναι κάποια σοφιστική συσκευή. Σου λέει 4 μέτρα. Αυτό είναι. Στην άκρη έχει μια κάμερα, μια τρόμπα και ένα φακό. Αυτό. Ό,τι έχει ο μέσος Έλληνας YouTuber για να βάζει βίντεο. Αλλά. Και εγώ μαζί. Δεν είναι. Αλλά αυτό το έσχος απλά μπαίνει και δεν έχει κάποιο ρομποτάκι. Όπου βρει στροφή, χτυπάει και στρίβει. Μόνο του, όχι, το σμπρώχνει άλλη. Είναι μια διαδικασία εξαιρετική. Είναι η γιατρός ή μια που κοιτάει μια οθόνη και είναι η άλλη η οποία κάνει αμόλα καλούμπα στον κόλο σου. Έτσι βάζει τσιμπάει να ρίξω, να βάλω ένα σκουλί και τι να κάνω. Και είναι αυτή η διαδικασία όπου αρχίζει και είσαι εντάξει, τελάρα, ναι, καλά είμαι. Λοιπόν, τώρα θα μπούμε. Απ, μπήκατε. Τέλεια. Νιώθω σαν έφηβο κορίτσι που πάει να κάνει σεξ. Αυτό θα μπει μέσα μου, δεν υπάρχει περίπτωση. Τα λέμε στο πανεπιστήμιο, γεια σου. Και είναι αυτό το έσχος, μαλάκα, που αφήνει. Μαλάκες, είναι τρομακτικό, γιατί ακούς λέξεις που δεν ξέρεις. Είσαι όρθος σιγμοειδές, το περάσαμε. Όλοι μαζί το περάσαμε αυτό, είχε γυναίκα. Εταιρικές λάχνες, υπέροχες, δεν έχω ξαναδεί τέτοιες, να τις χαίρομαι. Τώρα, Στελάρα, να πάρουμε μια στροφή. Ήθελε χειρόφρενη στροφή, γιατρέ. Κατεβαίνει. Πόσο μέσα είμαστε, καλά είναι, αντέχει αυτός. Πώς εγώ δεν αντέχω, πολλά άντρα παλικάρια. Μέχρι που φτάνει στο τέρμα και σε κάναμε μαλακία πάνω έξω. Αμυγδαλές. Και είναι αυτό. Είναι αυτό που αν φτάσει μέχρι εκεί, δικαιωματικά, το βγάζω από εδώ, βγάζω selfie με hashtag χλαμίδια. Και μετά μια ηλικία είχα πρόβλημα με τα κιλά μου και έμαθα ότι η διπολική διαταραχή το κάνει αυτό χωρίς να σε προειδοποιήσει. Και έχω πάρα πολλές φάσεις, όλη μου τη ζωή είναι σαν να βλέπετε, δεν ξέρω, σαν να βλέπετε το Super Mario να παίρνει μανιτάρια και να μεγαλώνει και να μικραίνει. Αυτό είναι όλη μου η ζωή. Έχω ό,τι από πολύ αδύνατος με καχεκτικός μέχρι πολύ γυμνασμένος, μέχρι πάρα πολύ χοντρός, μέχρι πιο λιγότερο χοντρός. Πιο λιγότερο είναι σωστή ελληνική έκφραση.
Και αυτή η κατάσταση όλη, είναι πολύ, είναι πόνος, αλλά δεν ήξερα τότε τι μου συμβαίνει. Ήμουν πολύ μικρός. Αλλά είχα φτάσει μαλάκες, ήμουν 112-113 κιλά. Ήμουν σαν θερμοσύφωνας με πόδια. Εντάξει, είμαι το Ακρόπολη Εξάρχεια, ξέρω εγώ, ένας μπρόξιμο αυτό. Και έχω και ζεστό νερό. Και μέσα σε όλο αυτό το έσχος πήγα σε ένα διαιτολόγο, εντάξει, και του λέω: πρέπει να κάνεις κάτι να χάσω κιλά. Και μου λέει: δεν έχεις καταλάβει πως δουλεύει η δίαιτα, εσύ πρέπει να κάνεις κάτι. Και μου ξεκινάει εκεί έτσι ένα αυτό, πώς το, ένα απέπτοκ τύπου: δεν θες να πεθάνεις από τυροπιτάκι, έτσι. Και θα πεθάνω πως θέλω, γάγα μισού, αλλά δέχομαι, I get your point. Και είναι αυτό το πράγμα που γυρνάει και μου λέει: εντάξει, κόβεις αυτό, κόβεις αυτό, και μου κόβει το βρώμικο 6 μήνες. Okay. Κάνετε έτσι, το καταλαβαίνω, αυτό είναι καλή τέτοια, αλλά. Επειδή πήγα μέχρι το εξάμηνο και είχε αποτέλεσμα, αποφάσισα να κόψω το βρώμικο κι άλλο. Και απήχα 3 χρόνια. Και κάνετε έτσι ακριβώς, σας ευχαριστώ. Και κάνετε έτσι. Κάνετε έτσι διότι ξέρετε όλοι πάρα πολύ καλά ότι το βρώμικο δεν είναι φαΐ. Είναι άθλημα. Και εγώ απλά δεν ήμουνα σε φόρμα. Και... όταν γύρισα στο άθλημα, είδα πράγματα που δεν τα αναγνώριζα. Και εκεί τρελάθηκα. Μαλάκι, τρελάθηκα, εκνευρίστηκα πάρα πολύ. Ήμουν σε φάση τι συμβαίνει στη χώρα μου. Γιατί, σας είπα, μεγάλωσα 90s 2000, έχω μάθει το παλιό καλό παραδοσιακό γυράδικο που σχεδόν το κλείνει το υγειονομικό κάθε 2 ώρες. Αυτό το πράγμα που δεν είναι κτίριο, είναι ανάμεσα από τα κτίρια, πετάξαν κάτι νοβοπάνι και είπαν εδώ, αμπούμε, καλά είναι. Έχει μια πινακίδα που είναι μισή σβησμένη, τέτοια κατάσταση μονίμως, που γράφει πάνω γυράδικο. Αυτό. Δεν χρειάζεται να ξέρει κάτι άλλο. Αυτό. Και δίπλα έχει μια φωτογραφία Pepsi. Μέσα απλά μόνο Coca-Cola. Χορηγία. Στα αρχίδια του συμβόλαια. Άγα, μη σου πασόκ έχουμε. Και αυτό το πράγμα. Αυτό το πράγμα, το έσχος με τα πλακάκια που ήταν κολλημένα από δάκρυα Αλβανών μεταναστών και λίπος χοιρινό, ξέρω, που πρώτο ήρθαν στη χώρα. Αυτό το έσχος που δεν έχει ψησταριά. Φέρνω το θερμοσύφωνο από το χωριό, τον κομμένο. Πετάξαν κάτι κάρβουνα. Απορροφητήρα, όχι, έχει ο παππούς ένα τσέσνα παλιό. Το βάλα πάνω έτσι να δουλεύει. Πήγαινε τον καπνό κάπου. Εντάξει, μια γειτονιά έχει καρκίνο αυτό, δεν ξέρουμε. Και ήταν αυτό το έσχος, μαλάκα. Αλλά ήταν. Μπορεί να ήταν έσχος, αλλά είχε πάρα πολύ ωραίο κόσμο. Είχε πολύ ωραίο κόσμο, ήταν αυτό η Λένα που ήταν η μαμά όλων των μαμάδων. Η Λένα που ήταν μια απίστευτη κυρία που σε φρόντιζε, με φρόντιζε σαν να ήμουν παιδί της. Μπορεί και να ήμουν, δεν ξέρω. Αυτό που έμπαινα μέσα και μια γυναίκα, μαλάκα, ένα 90-180 κιλά. Και είχε μια φωνή έτσι. Γιατί κάπνιζε γκολουάζ μπλε. Άφιλτρο. Απ' τα 11. Και έπαινε τη στάχτη και την πέταγε στα κρέατα για μαρινάδα. Και μετά έσβηνα τα τσιγάρα στην ταμιακή, στη θήκη τα ψηλά. Γιατί τα δεκάλεπτα δεν τα θέλει η Λένα, στα χαρίζει. Πλούσιοι θα γίνουν, όχι. Πάει χρήση. Και ήταν πάρα πολύ ωραίο αυτό γιατί σε φρόντιζαν και δίπλα της ήταν ο άντρας της, ο Θανάσης, ο στυλοβάτης του γυράδικου, μαλάκα. Ένας τύπος ο οποίος ήταν σαν αρκούδα, ήταν χοντρός, τριχωτός και όταν έβλεπε κάρβουνα χόρευε. Είχε μια μεγάλη ψησταριά και μια οθόνη να παίζει συνέχεια Άντζελα. Λέω, τι είναι αυτό, ρε Θανάση? Να τη βλέπουνε τα κάρβουνα να ανάβουνε, ρε Στελάρα! Δεξιά είναι ένα στίχος από την ψησταριά, είναι 3 φωτογραφίες. Είναι αυτός με τη Λένα Νύφη και Έγκυο, εννοείται. Αυτός με τη Λένα και τα παιδιά. Αυτός με τον Βασίλη Τερλέγκα. Αυτές είναι οι 3 σημαντικότερες στιγμές της ζωής του, μαλάκα. Όταν στον τάφο του αυτή τη φωτογραφία θέλει, όχι τις άλλες 2. Και είναι υπέροχοι άνθρωποι. Είναι άνθρωποι που, ρε παιδί μου, τους ξέρω, είναι οικογένεια, είναι ελληνική οικογένεια κατά ένα μεγάλο βαθμό. Δεν είναι ελληνική οικογένεια, είναι η ίδια η ελληνική οικογένεια. Είναι αυτό που ερωτεύτηκαν μαζί στο Λύκειο, γιατί είχαν κοινά ενδιαφέροντα. Παίζαν κυνηγητό γύρω από ένα μπαλόνι γύρω. Τι έγινε. Φεύγανε, κάνανε κοπάνα την ίδια ώρα, την ώρα γυμναστικής. Για να φάνε σουβλάκια, Παρασκευή 9 το πρωί. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που δεν μπήκαν στο επάγγελμα γιατί έτσι. Μπήκαν στο επάγγελμα γιατί ξέρανε, φίλε, ξέρανε να τρώνε. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που ερωτεύτηκαν και ο ένας έκανε πρόταση γάμου στον άλλον. Θυμάστε τη λέει και τον αλήτη. Θυμάστε το μια νύχτα γλυκιά. Τα μακαρόνια με τον κυμάκι. Νύχτα. Ωραία, τέλεια. Περίπου έτσι. Αντί για το μέρος αυτό ήταν στο ΑΕΚ ΠΑΟΚ τελικός κυπέλλου το 83. Εντάξει, γιατί για το μια νύχτα γλυκιά ακούγαν το χιλιόμετρα κάναμε πάλι. Και το δαχτυλίδι. Πήραν ένα λουκάνικο χωριάτικο, βάλαν το δαχτυλίδι στη μέση και το φάγαν ταυτόχρονα και από τις 2 μεριές. Αυτοί οι άνθρωποι κάναν 2 παιδιά, το Γιάννη και το Λευτέρη. Ο Γιάννης γεννήθηκε 11.600. Η μοναδική δίαιτα που έκανε η Λένα στη ζωή της. Κάποτε έχασε 11.600 σε 20 λεπτά, αυτό ήταν. Δεν την ενδιέφερε, δεν ξαναπροσπάθησε.
Και ο Λευτεράκης που το καημένο στραβοκάνικο, κακιασμένο, έτσι καχεκτικό, κοντό. Τι το κάνουν, το δέρουν αυτό το παιδί? Όχι, παιδιά. Οικογενειακή επιχείρηση. Το έχουν από τα 8 στο μηχανάκι να μάθει το delivery. Και ήταν υπέροχα, ήταν υπέροχα, ήταν τέλεια. Δηλαδή έμπαινε να φας και δεν χρειάζεται να κάνει. Έμπαινε μέσα, έτσι θανάσιο, έλεγε πεινάς, πεινάω. Φουπ, και έβγαζε ένα πιτόγυρο. Ένα πιτόγυρο το οποίο είχε μέσα λάδι και 22 χρόνια πασόκ. Ένα πιτόγυρο που το έτρωγες και έλεγες δεν έχουμε γάτες στη γειτονιά, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Είναι αυτό το εξαιρετικό πράγμα που το ήταν και πάντα λίγο σκοτεινό το εστιατόριο και σε φάση έμπαινες μέσα. Ήταν αυτό που παίζει να σε ψάχνει μαφία. Παίζει να σταματούσε ένα αυτοκίνητο, ένα SUV με μαύρα τζάμια να κατέβαζε παράθυρο και μια φωνή στα βουλγάρικα να ήταν Σεργέι. Αυτό είναι που ψάχνουμε. Βλαντιμίρ έχει λάδια στην πούτσα του. Τι ψάχνουμε δηλαδή για να καταλάβει. Και όλα αυτά έχουν χαθεί, μαλακά, έχουν χαθεί. Γιατί στα μοντέρνα τα γυράδικα, όταν τα είδα πρώτη φορά, χάζεψα. Καταρχάς είχαν μοντέρνα χρώματα, φωσφόριζαν, πράσινα, πορτοκαλί, μεγάλες πινακίδες, ηλίθια ονόματα. Ηλίθια ονόματα, γυροκομείο. Είναι αυτό όνομα! Είναι αυτό όνομα! Τι χάλια είναι αυτά! Με αυτές τις μπλούζες, τις ποδιές που έχουν πάνω το όνομα, λες και ξεχάσεις που είσαι. Α, πού δεν μου κολλάνε ένσημα σήμερα, α, στο γυροκομείο. Δηλαδή, μαλακά, έλεος! Έλεος! Μπαίνεις μέσα και έχει video wall. Με γουρούνια να χορεύουνε και να σου πετάνε κρέσου. Από εδώ είναι ο γύρος, από εδώ είναι η παντσέτα. Σε δεν θέλω να ξέρω τι τρώω, ποτέ δεν ήθελα. Τον μπαίνει μέσα και έχουν μια ωραία κοπέλα στο ταμείο, ξανθιά, που μυρίζει wash and go και προδοσία. Το οποίο είναι αποτέλεσμα trafficking και αυτό. Και απλά μπαίνει μέσα και έχουν μικροφωνική εγκατάσταση. Και ακούς μια φωνή στριγκή να σου λέει καλησπέρα, καλώς ήρθατε, πώς μπορώ να εξυπηρετήσω. Και λέω μαλάκα, πεινάω τόσο πολύ που μπήκα στο πλαίσιο. Μπερδεύομαι, τη λέω γεια σας, ένα τάμπλετ χωρίς κρεμμύδι. Αυτή δεν κολλώνει, μου λέει, ήρθατε για την προσφορά. Ποια προσφορά, σαρδάν έκανα, ποια προσφορά. Με κάθε γύρο δίνουμε δώρο ένα τάμπλετ. Πόσο χάλια είναι ο γύρος σου που μου δίνεις τάμπλετ για να τον φάω. Όχι, απλά σε ρίχνουμε σε τάμπλετ, τελείωσαν οι δίσκοι. Φτάνει, μη μου λέει, μη δεν θέλω να ακούω. Και πας δεξιά στον ψητά. Και είναι αυτός ο ψητάς, με λέγα, που δεν υδρώνει καν. Έχουν κλείσει το κουμπί από πίσω. Γιατί είναι ρομπότ, αραβωνιάζει τις πατάτες. Λέω, τι κάνεις εκεί, λέω, η καρδιά μου έχασε δύο χτύπους. Μου λέει, συγγνώμη κύριε, είναι η τρίτη γανιά, η γεμίση κορεσμένα λιπαρά. Ποιος του μαθαίνει καινούργιες λέξεις? Τρεις λέξεις χρειάζεται ο ψητάς για να πορευθεί στη ζωή. Είναι κάρβουνα, κάβλα και καμιά πιτούλα να βάλω. Αυτά! Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Κορεσμένα λιπαρά, είπε μαλάκα. Δεν βριάζω, αρχίζω και φωνάζω. Λέω, που έχω μπλέξει, φωνάζει, μου λέει, σας παρακαλώ κύριε, δεν διαφορούμαστε για την ποιότητα. Ποια ποιότητα, μωρή μαλακισμένη, έχει ο γύρος ποιότητα? Είναι ο γύρος κάτι που το τρώτε για την ποιότητα? Όχι, θέλω να ξέρω. Δηλαδή, όλοι ξέρουμε τι είναι ο γύρος. Είναι ό,τι περίσσεψε από τους δεινόσαυρους και δεν έγινε πετρέλαιο. Δεν ποιος από εσάς έχει πάει και έχει φάει γύρο σε δίαιτα. Να πει 3 κιλά μαρούλι, κόκκινη περιά, ελίτσα και 6 κιλά γύρω, καθαρή πρωτεΐνη. Ποιος το έκανε αυτό? Μαλακα, γύρω τρως γιατί έχεις ψυχολογικά προβλήματα και λες αυτό θα με σκοτώσει σιγά σιγά, τουλάχιστον να το απολαύσω. Αυτό. Τρως γύρω με κάθε μπουκιά, κατεβάζεις μαλάκα ό,τι λάθος έχουν κάνει οι γονείς σου. Αυτό είναι ο γύρος. Μαλάκα, ψυχοθεραπεία είναι ο γύρος. Δεν είναι μαλάκα να φάω ζεφόντι πεπλέ και χαλούμι μανιτάρι με απόσταγμα από μπιζέλι. Για γάμι σου! Ποιότητα. Ποιότητα. Αυτό είναι. Ποιότητα. Μας ενδιαφέρει ποιότητα. Θες ποιότητα, πας στο μπιφτέκι της Λένας, φίλε. Ένα μπιφτέκι που το έτρωγες και μετάνιωνες για τους βαθμούς σου στο γυμνάσιο. Και εγώ έβγαζα 19 και 11 μαλάκες. Δεν έχω να μετανιώσω για τίποτα. Αλλά όταν έφαγα το μπιφτέκι μου, μπορούσα ένα ακόμα, μπορούσα. Αυτό το μπιφτέκι που πας στο μαγαζί, κοιτάς τη Λένα και η Λένα σου λέει, τι έγινε. Μαγείρεψε η μαμά. Εκεί λες, αφού έχω εσένα, μπας και πας κανένα μπιφτέκι τζάμπα. Δεν τα φας. Και είσαι, θα βγω με κοπέλα, όχι μπιφτέκι. Και είναι, δεν κατάλαβα. Θα τα φτιάξουμε το ραντεβού, θα τα χαλάσουμε το μπιφτέκι μου. Ο άντρας δεν είναι άντρας άμα δεν μυρίζει και λιγάκι, ρε. Εγώ το Θανάση το τρίβω την πλάτη με σκορδαλιά. Εντάξει, αυτό μπορεί να μην ακούγεται, αλλά εμέσως είναι απειλή. Πρέπει να φας το μπιφτέκι της. Και τρως το μπιφτέκι, είναι αυτό που το τρως και καταλαβαίνεις ότι έχεις κάνει λάθος με το που μπαίνει στο στόμα σου. Γιατί κάτι τόσο νόστιμο δεν μπορεί να μην είναι θανατηφόρο. Δεν μπορεί, γιατί το τρως και η πρώτη γεύση που σου έρχεται είναι το καλύτερο μπιφτέκι της ζωής σου και η δεύτερη είναι παγωτό. Και η τρίτη είναι κουνέλι.
και μετά συνδυάζονται. Έχει φύγει το μπιφτέκι και έχει μείνει το παγωτό κουνέλι. Και λες, εντάξει, παγωτό κουνέλι. Τελευταία γεύση θα φάω στη ζωή μου είναι παγωτό κουνέλι. Δεν πειράζει. Και το τρως και το καταλαβαίνεις ότι ό,τι και να κάνει το σάλιο δεν μπορεί να το διασπάσει. Και το στέλνει στον ισοφάγο και ο ισοφάγος είναι μάλακα, θα πεθάνει. Και το στέλνει στο στομάχι, το αφήνει να πέσει. Και το στομάχι το νιώθει σαν τη γιαγιά τη Μεγάλη Πέμπτη που ζυμώνει τα τσουρά και θα τα βγάλω πριν έρθουν οι καλεσμένοι. Και φεύγει λεπτό έντρο και το λεπτό έντρο είναι αυτό, είναι κατευθείαν κουράδα, μαλάκι. Τι κάνετε. Στέλνει το παχέντρο και το παχέντρο είναι πριονίδια με ζαμπόνα, είναι μεγάλε. Σοβαρά. Κάνει μια κολονοσκόπηση μια μέρα να ρωτιέσαι από πού, μαλάκα. Μα πώς. Είναι αυτό το μπιφτέκι που το τρως και όταν είναι να βγει παίζει να είναι ακόμα κάτι ζωντανό μέσα σου, αλήθεια. Είναι αυτό που πραγματικά παίζει, φεύγεις από δείπνο τα Χριστούγεννα με οικογένεια που παίζει να πεθάνει του χρόνου και είσαι σας αγαπάω αλλά έκανα μαλακία, πρέπει να πάω στο μπάνιο και κλείνεις στο μπάνιο και σου χτυπάνε και είσαι μαλάκα, είσαι καλά και είσαι μαλάκα ο σπαραγμός, τι έγινε. Ό,τι περνάω το αξίζει, ήταν τόσο νόστιμο, ρε μαλάκα, δεν έχω κόλλο νομίζω. Τι νόημα, μαλάκα, είσαι καλά, πόσο καιρό έχεις εκεί πέρα, τι μέρα έχουμε. Όλα είναι ίδια. Δευτέρα, είμαι εδώ από την Παρασκευή, ρε μαλάκα. Αυτό αλήθεια σας λέω, κατά καιρούς δεν ξέρω τι έχω χέσει πραγματικά, νομίζω ότι έχω βγάλει ένα αυγό από ένα μικρό δεινόσαυρο, δεν ξέρω, τον Godzilla ή κάτι τέτοιο. Και παίζει στην Αθήνα σε κάποια φάση τριγυρνάει το παιδί μου. Ένα μικρό αυγό και όπως πάει στους υπονόμους να σκάσει το τσουφλί του και να βγει έξω. Και να με ψάξει με τη μυρωδιά. Κρεμμύδι. Και απλά να έρθει μέχρι το σπίτι ένα μικρό δεινοσαυράκι, ο δικός μου Godzilla, το παιδί μου. Και να του ανοίξω και να μου πει μπαμπά. Και τι κάνεις, το αναγνωρίζεις, είναι δεινόσαυρος. Σε καμία περίπτωση, δεν έχεις τέτοια ευθύνη. Το διώχνεις, φύγε από εδώ. Και το δημιουργείς ψυχολογικά και αυτό μεγαλώνει και γίνεται ο μεγάλος κανονικός Godzilla. Γίνεται της πουτάνας μετά. Ανεβαίνει στην Ακρόπολη. Και αρχίζει και την κρεμίζει. Δεν μ' αγαπάει ο μπαμπάς μου! Κανείς δεν ασχολείται γιατί έχουμε εκλογές. Και σε κάποια βάση χτυπάει το κουδούνι, ανοίγει η πόρτα και είναι δύο μαυροφορμένοι κοστούμια κανονικά τύποι. Τους κοιτάω, με κοιτάνε και είναι στην γνώμη, κυρία. Να κάνουμε μια ερώτηση. Να κάνετε. Μήπως φάγατε μπιφτέκι από τη Λένα το 2004. Ξέρω εγώ έφαγα. Σεργέι, σε είπα, αυτός είναι που ψάχνουμε. Δώσ' του τώρα και το παπούτσι του, το έχεις 10 χρόνια χωρίς λόγο, μάλλον. Να είστε καλά! Αυτή είναι η παράσταση. Ησυχάστε. Γιατί πρέπει να έχετε ενέργεια για μετά. Αυτή είναι η παράσταση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε υπέροχοι. Ένα χειροκρότημα για εσάς και για το εισιτήριο. Ένα ξεχωριστό για τα παιδιά από το Comedy Lab που μπορούν και το κάνουν αυτό πραγματικότητα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Το Γιάννη στον ήχο και τα φώτα. Αυτή η παράσταση τελείωσε. Ξεκίνησε πριν 2 χρόνια στη Θεσσαλονίκη, στο Μευτήριο Comedy Club, έναν χώρο που στελεχώσαμε 3 κομικοί. Ήταν... It was a nice ride, okay. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ πραγματικά. Και θέλω να σας πω το εξής περί κωμωδίας και τα λοιπά. Όντως, δεν είμαι πολύ αστείος άνθρωπος. Γιατί... γιατί δεν πληρώνομαι. Και γι' αυτό κάνω stand-up, γεια σας. Όχι, λοιπόν. Αλλά το χιούμορ δεν είναι απαραίτητα να είσαι αστείος, είναι να καταλαβαίνεις πολύ περισσότερο και να δέχεσαι. Ακόμα περισσότερο είναι να δέχεσαι. Και η φάση είναι ότι η οικογένειά μου είναι εντελώς καθυστερημένη. Εντάξει, δεν θα μπορούσε να υπάρχει αυτή η παράσταση χωρίς αυτούς. Υπάρχει και εξωτερική οικογένεια, πολλοί είναι εκεί, πολλοί έχουν ακούσει αυτά τα κείμενα, πολλοί έχουν γραφτεί κοντά τους αυτά τα κείμενα. Είναι πάρα πολύ ωραίο όλο αυτό. Τώρα τελειώνουν, θα πάνε στον Θουκυδίδη της ανθρωπότητας που είναι το YouTube και μετά θα μπουν από κάτω τα comments και θα είναι «Βρίζεις τους γκέι!» Ενώ δεν βρίζω πουθενά τους γκέι, αλλά τα γράφουν αυτά. Και τέλος πάντων θα έχουμε αυτήν την πολύ ωραία συναλλαγή που έχεις με τα 12χρονα στο YouTube που θέλεις να τα σκοτώσεις. Θέλω να σας πω ότι η μάνα μου. Να δείτε σε τι ηλίθια οικογένεια ανήκω. Η μάνα μου είναι μεγάλος κάθρος.
Άργησα πάρα πολύ να το καταλάβω. Γιατί στα 16 μου πήγα και τη ρώτησα κάποια φορά, ρε μάνα, α, μιλάμε φιλοσοφία τώρα. Κάναμε, είχαμε μια ωραία κουβέντα εκεί πέρα. Και τη λέω, ρε παιδί μου, πες μου κάτι για τη ζωή. Και γυρνάει, με κοιτάει στα μάτια και μου λέει, Στέλιο. Λέω, ναι. Η ζωή είναι δύσκολη και μετά πεθαίνεις. Και είμαι, τι φάση. Και είμαστε στην πρεμιέρα στο μευτήριο και είναι η μάνα μου πρώτο τραπέζι με τα αδέρφια μου. Το ακούνε, γυρνάνε και την κοιτάνε. Καλά, μωρή. Και η μάνα μου είναι, το γάμισε. Σας ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, είστε υπέροχοι. Καλό βράδυ. Οπα, περιμένετε. Μην κλείσετε ακόμη το βίντεο. Η παράσταση τελείωσε, αλλά εγώ όχι. Έχω να σας πω πράγματα. Και επίσης μετά την παράσταση έχει κι άλλο. Έχει τα credits που είναι πολύ σημαντικά. Με πολύ ωραία πλάνα και γραμματάκια να περνάνε. Λοιπόν, αυτή η παράσταση μαγνητοσκοπήθηκε, αλλά υπάρχει και ηχογραφημένη. Κάνει μόνο 5 ευρώ και μπορείτε να τη βρείτε κάτω στην περιγραφή ή αριστερά στην περιγραφή ή όπου την έχει βάλει το YouTube πλέον την περιγραφή. 12 χρόνια μετά. Bandcamp 5 ευρώ. Για κάθε 5 ευρώ που δίνετε σε μένα, μόνο εγώ κερδίζω. Κανένας άλλος. Παίρνω το 5 ευρώ σας και θα το βάλω στην τράπεζα για να μαγνητοσκοπήσω την επόμενη παράσταση. Ωραία, τέλεια. Επίσης, έχω γράψει και ένα βιβλίο, πάλι έχει links κάτω. Και επίσης, έχω πρεμιέρα την καινούργια μου παράσταση το Δεκέμβριο στο θέατρο Ελιάρτ στην Αθήνα, που πάλι θα βρείτε πληροφορίες κάτω. Γενικά, πάτε στην περιγραφή. Μην την αγνοείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που φτάσατε μέχρι εδώ. Να είστε καλά. Φεύγω. Δείτε έναν κίτρινο τοίχο τώρα. Γεια σας. Να, γεια σου. Θα μπεις. Καλώς ήρθες. It's 72 questions with Stelios Anatolides. It's a wrap. It's a wrap. Γεια σας. Πάμε έξω. Δεν πάμε έξω. Πάμε. Ήταν πάμε, πάρα πάμε, πολύ πάμε. Ωραία. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Τώρα εδώ ανοίγουμε την πόρτα μαγικά για το κοινό. Αυτή είναι όλη αυτή. Και μου βγαίνουμε το ποτό σαν αλκοολικό. Μπράβο. Πολύ μεγάλο σπάνω. Από το βίντεο με το Σεφερλί. Αυτό το βίντεο. Να είσαι καλά. Α, ναι. Καλό το παιδί. Γεια σου. Thank you.